Σε 10. 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Ωραίος. Ανέβασε λίγο. Μπράβο, πάμε λίγο, ανέβασε λίγο, ανέβασε. Εκεί 1700 τραβάς. Δημήτρη, τραβάω βίντεο. Πάτους, πίσω πήγαινε. Ωραίος, πάμε. 1 λεπτό ακριβώς. 1, 2, 3, 4, πιο ανάλαφρος. 5, 6, 7, 8, 9, 10, ωραία 11, μισό λεπτό ακόμα, 13, 14, 15, 20 δευτερόλεπτα, 16, 18, πολύ καλά, 19, 10 δευτερόλεπτα, πάμε. Άλλα 3 είσαι, άλλα 10 δευτερόλεπτα. Έλα ρε, μπορείς. Τώρα έχεις ένα, μπορείς άλλα 2 να κάνεις. Κακός, τώρα που είσαι φρέσκος, κάτα. Τραβάω ακόμα, δεν μπορώ να το διακόψω. Πάρ' την αυτή να πάρω. Αυτή να πάρει. Κλείσε πόρτα. 20 δευτερόλεπτα. Κλείσε την πόρτα. 15. 10. Τίναξε τετρακεφάλους. 5, 4, 3, 2, 1, πάμε! Εδώ έλα! Πολύ ωραία, πάμε, ανέβασε λίγο. Ωραία, πάμε λίγο, πάμε λίγο. Ωραία, ανέβασε λίγο. 3, 2, 1 λεπτό. Πάμε Θωμά. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10.
12. 13. 14. 15 δευτερόλεπτα ακόμα. Πάμε. 15. Ανέβασε. Πάμε. 10 δευτερόλεπτα. 16. 17. 18. Άλλο ένα. 3, 2, 1. Time. 19. Γι' αυτό σου είπα έπρεπε να κάνεις άλλο ένα. Μισό λεπτό. Δέκα δευτερόλεπτα. 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Πάμε, κάνει υπομονή, αλλά 2 είναι. Πάντα καλά, πάμε. Πολύ καλά, πάμε λίγο. Ανέβασε τώρα, ανέβασε, μην πέφτεις. Πάμε 1,5 λίγο. Μην πέφτεις. Πάμε, Θωμά. Πάμε, Θωμά. 3, 2, 1 λεπτό. Πάμε λίγο, πάμε λίγο. Άλλη μια δυνατή, πάμε. Δώσε λίγο. Ωραία. Έφυγες. 50 δευτερόλεπτα. Πάμε. 50, ανέβα. Πάμε, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, μισό λεπτό. 6, ανέβασε. 7, 8, 9, 20 δευτερόλεπτα. Πάμε, πάμε, πάμε. 5 σίγουρα. 11, 12, 10 δευτερόλεπτα. Πάμε. 13, πάμε, πάμε, πάμε. 9, 14. Άλλο ένα, άλλο ένα. 3, 2, 1, 16. Έλα, κάνε κουράγιο, ένα είναι. Ανέβασε λίγο το κουπί σου, έριξε το κουπί πολύ. Μισό λεπτό. Τίναξε λίγο τους τετρακέφαλούς σου. Περπάτα λίγο, 20 δευτερόλεπτα έχεις. Πάμε, περπάτα. Τίναξε πόδια και ετοιμάσου, 10 δευτερόλεπτα. Τέσσερα, 3, 2, 1, έφυγες. Τελευταίο είναι, δώσ' τα όλα τώρα, πάμε. Δώσ' τα όλα. Μπράβα. Εκεί. Και κράτα το, εκεί. 1400 σταθερά. Μην πέσει κάτω από 1400. Πάμε. Μισό λεπτό έχουμε κάνει. Είναι το τελευταίο σου. Αυτό σκέψου μόνο. Δώσ' τα όλα.
Το τελευταίο σου είναι. Πάμε, ανέβασε. Ανέβασε τώρα, ανέβασε. Μη μου πέφτεις. Ανέβασε κι άλλο. 10 θερμίδες μείνανε. Πάμε. Πάμε. Έλα, μην πέφτεις τώρα, μην πέφτεις. Τελευταίο λεπτό είναι. 3, 2, 1 λεπτό ακριβώς. Πάμε. Έλα, άλλη μία καλή. Έχεις 52 δευτερόλεπτα, πάμε. Έλα, γρήγορα τώρα. Πας μαλλιοκούβαρα, πάμε, τελευταίο σου είναι. 45 δευτερόλεπτα, πάμε. Δώσε, 1, δώσε τώρα, δώσε, 2. Πάμε, 3. 4, πάμε, ψήκω. 5, ανέβασε, μισό λεπτό ακριβώς, 6. Πάμε, Θωμά, μη σταματάς, 7. 8, πάμε, ανέβασε. 9, 20 δευτερόλεπτα, πάμε, 10. Πάμε για 5 σίγουρα. 11, δώσε, ανέβα. 11, 12. 13. Έλα, 5 δευτερόλεπτα ακόμα, 14. Πάμε, άλλα 2. Πάμε, ανέβα, άλλο ένα ακόμα. Πήδα. Ωραία.